Λοιπόν, γεια χαρά. Ελπίζω να είστε όλοι πολύ καλά. Καλώς ορίσατε στο πέμπτο βίντεο της σειράς Targeting Rhythms and Polyrhythms. Και πάμε να συνεχίσουμε ακόμη λίγο με JATTIS. Να δούμε ακόμα λίγα JATTIS πριν τα εφαρμόσουμε στα αντικείμενα. Λοιπόν, μέχρι στιγμής μια επανάληψη και πάλι. Έχουμε δει τα JATTIS, Tisra, Chatusra, Kanda, Misra, με τα second speed του Tisra και του Chatusra. Έχουμε κάνει τις ασκήσεις που τονίζουμε σε διαφορετικά σημεία το κάθε γκάτι. Τα έχουμε δοκιμάσει λίγο στα αντικείμενα και έχουμε ξεκινήσει με τα JATTIS. Και την προηγούμενη φορά κάναμε όλα τα JATTIS του Tisra. Tisra JATTI 4, Tisra JATTI 5, Tisra JATTI 7. Λοιπόν, δεν θα τα επαναλάβουμε αυτά. Ελπίζω να πηγαίνει καλά και με το μέτρημα. Αν δεν πηγαίνει, υπομονή. Αυτό θέλει απλά εξάσκηση και εξάσκηση. Δεν είναι κάτι που κάνουμε αμέσως. Εμένα μου πήρε πάρα πολύ καιρό για να νιώσω άνετα, να μετράω και να τονίζω και όλα αυτά. Απλά θέλει εξάσκηση. Οπότε ο λόγος που σας το λέω είναι για να συνεχίσουμε, όχι να παραιτήσουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε το Chatusra. Πριν πάμε στο Chatusra, να επαναλάβω κάτι που έχει να κάνει με το μέτρημα. Οπότε, μέχρι στιγμής είπαμε το Tisra JATTI 4. Είπαμε ότι είναι το Tisra, το οποίο τονίζεται κάθε 4, οπότε λέμε τα κεντίμι, και για να ξέρουμε πότε κλεί ο κύκλος και ξαναξεκινά, δηλαδή πόσους χτύπους θέλει, το βρίσκουμε από το JATTI. Οπότε το Tisra JATTI 4 θέλει 4. Το Tisra JATTI 5 θέλει 5 χτύπους. Το Tisra JATTI 7 θέλει 7. Ένας άλλος τρόπος να το μετράμε αυτό, για να ξέρουμε πότε κλείνει ο κύκλος, είναι πόσες φορές λέμε τις συλλαβές. Δηλαδή, Tisra JATTI 4 λέμε τα κεντίμι. Είναι 4 χτύποι, αλλά πόσες φορές λέμε το τα κεντίμι, για να έχουμε υπόψη μας αυτό, επειδή μπορεί να μας βοηθά να μετράμε με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, αυτός ο αριθμός έρχεται από το Tisra. Δηλαδή, όταν κάνουμε Tisra JATTI 4, λέμε τα κεντίμι 3 φορές και κλείνει ο κύκλος. Όταν κάνουμε Tisra JATTI 5, λέμε τα τυγκίνατον 3 φορές πάλι, επειδή είμαστε στο Tisra. Όταν λέμε Tisra JATTI 7, λέμε τάκι τετάκι ντίμι 3 φορές, επειδή είμαστε στο Tisra. Οπότε, το πόσες φορές λέμε τις συλλαβές για να κλείσει ο κύκλος έρχεται από το γκάτι, δηλαδή από το Tisra. Πάμε να κάνουμε απλά το Tisra έχοντας αυτό υπόψη. Σήμερα θα βάλω μετρονόμο 46. 3, 1. Τάκι τετάκι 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 τι. Τα και τίμη, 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 τα. Οπότε σε αυτό το χέρι έκανα πόσες φορές είπα το τα και τίμη, σε αυτό είναι η χτύπη. Πάμε να κάνουμε το κάντα. Να δούμε, αν όντως είναι πάλι 3 φορές. Θρίκι, τε, κοκι, τε, τάκι, τε, τάκι. Τα και τε τα και τε τα τε κι να το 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 τα. Οπότε από ό,τι είδε και στο Tisra JATTI 5 πάλι είπα 3 φορές το τα την κίνατο και στο Tisra JATTI 7 θα πω 3 φορές το τα και τε τα και τίμη. Αυτό έρχεται από τον κάτι. Και το JATTI μας λέει πόσα beats θέλουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε και το Chatusra τώρα. Έχουμε το Chatusra JATTI 3 αρχικά. Οπότε, ταχύτητα μας είναι Chatusra, τα και τίμη, τα και τίμη, τα και τίμη και τονίζουμε κάθε 3. Οπότε θα χρησιμοποιούμε τις συλλαβές τα και τε. Λοιπόν, ξεκινάμε αρχικά με 4 beats Chatusra είπαμε και μετά θα το δοκιμάσουμε. Ερώτηση. Πόσα beats χρειαζόμαστε για να ξεκινήσει η φράση μας από την αρχή? Chatusra JATTI 3. Πόσα θέλουμε? 3. JATTI 3. Σωστά. Οπότε από το JATTI έρχονται τα beats. Θέλουμε 3 beats, 3 χτύπους για να συμπληρωθεί η φράση. Και πόσες φορές θα πούμε τάκητε? 4. Επειδή αυτή η σχέση έρχεται από τον κάτι. Chatusra JATTI 3. Άρα το Chatusra είναι 4. Λοιπόν,
Πάμε τώρα να δοκιμάσουμε. Θα πούμε 4 τσατούστρα, ξεκινάμε. 3, 1. Τάκετιμι, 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 τάκετε, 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 Λοιπόν, αυτό ήταν το τσατούστρα Jati 3. Πάλι έκανα εδώ πέρα πόσες φορές λέω το τσατούστρα και εδώ πέρα το beats. Αυτό δεν χρειάζεται να το κάνετε εσείς, απλά το κάνω τώρα για να φανεί πιο ξεκάθαρα η σχέση του πόσες φορές λέμε το κάθε τι. Οπότε, κάνω το τσατούστρα Jati 3, πάμε στο επόμενο. Τσατούστρα Jati 4. Υπάρχει, δεν υπάρχει. Όπως δεν υπάρχει τίστρα Jati 3. Γιατί τσατούστρα Jati 4 είναι ουσιαστικά το τσατούστρα. Τάκεντίμι, τάκεντίμι, τάκεντίμι. Οπότε δεν υπάρχει το τσατούστρα Jati 4. Το επόμενο, τσατούστρα Jati 5. Άρα, μένουμε στην ταχύτητα του τσατούστρα και λέμε τατιγκίνατο. Θα δοκιμάσουμε. Αυτό θέλει 5 beats. Σωστά. Jati 5. 3, 1. Τάκεντίμι, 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 τατιγκίνατο, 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 Ωραία. Άρα κάναμε και το τσατούστρα Jati 5. Ίσως το τσατούστρα να το βρίσκεται πιο εύκολα από το τίστρα ή το ανάποδο, εξαρτάται στον άνθρωπο. Λοιπόν, μια ακόμη συμβουλή για τα Jatis γενικά είναι ότι ουσιαστικά αυτό που πρέπει να γίνει είναι ότι πρέπει να συντονιστεί όλο μας το σώμα με τον γκάτι. Δηλαδή είμαστε στο τάκετιμι, τάκετιμι. Αναπνέουμε, όλα τα κάνουμε σε αυτή την ταχύτητα για να μπορούμε να παίξουμε αυτή. Οπότε όταν είμαστε σταθεροί σε αυτή την ταχύτητα, απλά είναι λες και κοροϊδεύουμε το στόμα μας, ας πούμε, και αντί να λέμε τάκετιμι, λέμε τατιγκίνατο. Οπότε με αυτόν τον τρόπο επιτυχάνουμε να είμαστε ακριβές. Δηλαδή, αν χάσουμε την ταχύτητα που έχουμε, μετά και την ψάχνουμε μετά, θα χαθούμε. Καλύτερα να σταματήσουμε και να το πιάνουμε από την αρχή. Γι' αυτό είναι σημαντικό να λέμε στην αρχή το τάκεντίμι για να μπούμε στην ταχύτητα. Αν χρειάζεται να το πούμε περισσότερες φορές, ας το πούμε. Σημαντικό είναι όταν ξεκινούμε να κάνουμε τα Jatis να έχουμε ήδη την ταχύτητα σταθερή. Λοιπόν, πάμε ακόμα μια φορά το ίδιο παράδειγμα με αυτή τη σκέψη. Οπότε θα πούμε 4 τάκεντίμι και πάμε. Τσατούστρα Jati 5. Τάκεντίμι, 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 έμεινα στο τάκεντίμι, αυτό δεν φεύγει ποτέ μας. Τάκεντίμι, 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 και το ρυθμό στο τα πάντα. Λοιπόν, πάμε να δούμε και το τσατούστρα Jati 7. Θέλουμε πόσα beats, Jati 7, άρα 7 beats. Και πόσες φορές θα το πούμε, 4 φορές. Και τι θα πούμε, τι λέγαμε στο μίστρα. Στο μίστρα έχουμε δει 3 επιλογές. Το τάκετε τάκετιμι, το τάκετιμι τάκετε και το τατιγκίνα τον τάκε. Σε αυτή την περίπτωση του τσατούστρα θα πούμε τάκετιμι τάκετε. Και ο λόγος είναι επειδή ξεκινά το ίδιο με το τάκετιμι, οπότε η αρχή είναι ίδια και μεταφεύγουμε. Και όπως και στην περίπτωση του τίστρα, τονίζουμε το τα του τάκετιμι αυτή τη φορά. Δηλαδή το πρώτο. Δεν τονίζουμε και το τάκετιμι, τάκετε, τάκετιμι, τάκετε. Μόνο το τάκετιμι. Οπότε 3, 1. Τάκετιμι, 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 τάκετε, τάκετιμι, τάκετε, τάκετιμι, τάκετε, τάκετιμι, τάκετε, τάκετιμι, τάκετε, τάκετιμι, τάκετε,
τάκε, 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 τάκε. Ωραία, αυτό είναι το τσατούστρα τσατισέρα. Και μια υπενθύμηση, δεν τονίζουμε το μετρονόμο. Δεν κάνουμε τάκε, δίμη, τάκητε, τάκε, δίμη, τάκητε, τάκε. Αυτό δεν το θέλουμε. Θέλουμε τάκε, δίμη, τάκητε, τάκε, δίμη, τάκητε, τάκε. Είναι, μπορείτε να φωνάξετε όσο θέλετε στο τα. Αυτό προσπαθήστε να το κάνετε να διαχωρίσει από τα άλλα. Αλλά φτάνει να τονίζουμε αυτό. Λοιπόν, οπότε έχουμε δει το τίστρα, έχουμε δει και το τσατούστρα και πιστεύω ας κλείσουμε εδώ και το τέταρτο μας βίντεο για να έχουμε αυτά τα δύο αρκετά καλά, το πέμπτο μας βίντεο, συγγνώμη, για να έχουμε αυτά τα δύο αρκετά καλά στην εξάσκηση, έτσι ώστε από το επόμενο βίντεο να τα βάλουμε και λίγο στα αντικείμενα. Βέβαια, τζάτις υπάρχουν και στα άλλα, σε όλα τα τζάτις, και στο Kanda και στο Mistra. Αυτά θα τα κάνουμε αργότερα. Προς το παρόν δουλεύουμε το Tisra και το Chatusra. Tisra τζάτι 4-5-7, Chatusra τζάτι 3-5-7. Λοιπόν, ελπίζω να περάσετε καλά κάνοντας αυτή την εξάσκηση και ραντεβού στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια. Γεια σας.